πατάριδες είναι φοβισμένοι και αμήνονται. Σε εμάς είναι η μάνα και εμείς θα βάλουμε τον κόρ για τη δόξα της πατρίδος, για την Ελλάδα και την Ορθοδοξία. Μου λένε, τι είναι καλύτερο, έχετε μεγαλύτερη ασφάλεια, μπορεί η γυναίκα σας το βράδυ να πάει 500 μέτρα. Χρόνια είχαμε δύο υπουργούς που δεν είχαν υπηρετήσει τη θητεία τους, τον Ανδρέα Παπανδρέου και τον Άκη Τσοχατζόπουλο. Λοιπόν, ο ελληνικός στρατός πρέπει να είναι σε χέρια Ελλήνων που αγαπάνε το στρατό, τις ένοπλες δυνάμεις, την άμυνα και τη χώρα. Θα λύσω το θέμα των φοιτητών που φεύγουν στο εξωτερικό. Μου φεύγουν 25.000 παιδιά. Έχω 24.000 σχολές, 24.000 Έλληνες φοιτητές στην Ελλάδα και όχι στην Ρουμανία, στην Ουγγαρία, στην Τσεχοσλοβακία. Δεν είναι δυνατόν η Ελλάδα που δίναξε πνεύμα να στέλνει τα παιδιά της παραπάνω από το Δούναβι. Μπορούμε λοιπόν τα δικά μας παιδιά να τα διδάξουμε στην Ελλάδα. Μου λένε, τι θα κάνεις με τα ελληνικά σχολεία της Γερμανίας που κλείνουν. Η απάντηση είναι μία. Θα ανοίξουμε και άλλα σχολεία. Δεν θα κλείσουμε σχολεία. Γιατί το ελληνόπουλο για μένα πρέπει να μείνει Έλληνας και όχι να θελειωθεί από τη Γερμανία, όπως είπε ο κύριος Σιμίτης. Εμείς θέλουμε τα παιδιά μας εδώ, τα θέλουμε να τα βλέπουμε, να προδεύουν, να σπουδάζουν, να κυριαρχούν. Αγαπάμε τα παιδιά μας και δεν τα εκφορούμε σε κανένα. Έχουμε σήμερα που μιλάμε 18.000 ανυπότακτους. 18.000 μανάδες δεν μπορούν τα παιδιά τους γιατί πήγαν να σπουδάσουν στην Αμερική, στη Γαλλία, στη Γερμανία. Σε ανώτερο βαθμό δεν ήρθαν την ημέρα εδώ που έπρεπε και είναι ανυπότακτοι. Πώς θα το λύσουμε εμείς την επόμενη μέρα των εκλογών? Θα καλέσουμε όλα αυτά τα παιδιά να κάνουν για 2 χρόνια όσο έχει θητεία μαθήματα ελληνικών στις χώρες που είναι, να μάθουν οι Γάλλοι ελληνικά, οι Γερμανοί, οι Αμερικάνοι, είναι θητεία, σπουδάζει μάστερ κοινωνό, θα διδάξει ελληνικά στην Ευρώπη στο προξενείο. Έτσι λοιπόν θα μάθουν όλοι τους ελληνικά και σε 10 χρόνια θα έχω 30 εκατομμύρια Ελληνολάτρες και αυτό θα είναι μεγάλη υπόθεση γιατί θα αποκτήσω 30 εκατομμύρια πρεσβευτές καλής θελήσεως. Σε όλα υπάρχει λύση. Δεν είναι σαρατόφωνο, είναι έτοιμα στα χέρια. Δεν θα ξεχάσω το θάνατο του παιδιού. Δεν θα ξεχάσω το χαμόγελό του, την αφοσίωσή του. Κάνουμε δρόμους που δεν αξίζουν να είναι ούτε στις χώρες της Κεντρικής Αφρικής. Μου έλεγε ο Δημήτρης ο Τσιπίδης ότι ήρθε από τη Δράμα από τον καινούργιο δρόμο και χρειάστηκε να πάρει 2 τραμαμίνες για να έρθει μια απόσταση 120 χιλιόμετρων. Δεν μας πάει αυτό το δούλεμα. Δεν μας πάει αυτός ο ελεγμό. Δεν πάει άλλο. 29 χρόνια που λέγαμε πριν τι είδαμε. Τους πλούσιους να γίνουν σώμα. Ήρθε η εποχή, ήρθε η ώρα της μεγάλης επανάστασης. Εδώ και τώρα ρίξει καναποτή, επανάσταση συνηθίσεως. Αναστατώθηκα πολύ. Περίμενα και ήξερα το φλερ του Γιωργάκη Παπανδρέου με τον κύριο Τσέλ και τον διάδοχό του. Ήξερα τις αγκαλίτσες και φυλάκια του Πασό με τους Τούρκους. Και με ενοχλούσε πολύ. Και με ενοχλούσε κάτω από την έννοια
όταν το κορίτσι του γείτονά σου ακολουθεί τον κακό δρόμο, στενοχωριέσαι. Αλλά στενοχωριέσαι πιο πολύ αν αυτό συμβεί στο σπίτι σου και τον δρόμο αυτό τον ακολουθήσει η αδερφή σου. Εκεί λοιπόν στενοχωρήθηκα, γιατί ο Καραμαλής πήγε και τα έδωσε όλα στον Ερντογάν. Είναι απαράδεκτο. Δεν μιλάει. Και μπήκε και αυτός, όπως ο συνήθις πριν λίγους μήνες, πριν τον διητή του ευρωπαϊκού προσδιορισμού της Τουρκίας. Η Τουρκία, η Γιαμά, να το ξέρουμε πολύ καλά και το υποστηρίζουμε και μέσα στην ΟΕ. Και εδώ είναι ο καθηγητής ο Σταθόπουλος που επροχθές στη σύνοδο της ΟΕ στο Παρίσι ήταν απόλυτος και μετακίνητος κατόπιν οδηγιών που του έδωσαν. Η Τουρκία ανήκει στο Ισλάμ και όχι στην Ευρώπη. Να καταλάβουν κάποιοι ότι το τελευταίο σύνολο της ελεύθερης Ευρώπης, του ελεύθερου κόσμου, είναι το Αιγαίο. Να καταλάβουν κάποιοι ότι μπορεί προς την Τουρκία καμιά φιλία με την Τουρκία, καμιά φιλία με την Τουρκία. Αν λεβέντες μπορείτε να φιλιάξετε με μια Έλληνα, μπορείτε να φιλιάξετε και με την Τουρκία. Να καταλάβουν ότι δεν πέσουν. Μου λένε ότι η γλώσσα που χρησιμοποιώ στα εθνικά θέματα δεν είναι πολιτική. Και τους απήντησα και ποιος σας είπε ότι είμαι πολιτικός. Είναι γλώσσα πατριωτική γιατί πρωτήτως αισθάνομαι πατριώτης. Ξέρουν πολύ καλά ότι εμείς δεν θα αφήσουμε τον Τούρκο να παραβιάζει το Αιγαίο. Είχαμε διαδρόμους που ξεκινούσαν από τα 0 πόδια, όπου δεν μπορούσε. Μου λένε οι Τούρκοι είναι 60 εκατομμύρια και εμείς είμαστε 10. Ξεχνάνε ότι άλλοι 10 Έλληνες ζουν στο εξωτερικό. Οι καλοί Έλληνες, οι Έλληνες που αγαπάμε και ποτέ δεν ξεχνάμε, οι ομογενείς μας, οι Έλληνες φυσικών, εάν κάνει μάθημα αρχαίων ελληνικών, το γνωρίζετε 7% στην βαθμολογία. Ενώ εμείς έχουμε τα αρχαία ελληνικά ως μεθοδιεύθυνο μάθημα. Ένα, 2, 3, θα μάθουμε. 1, 2, 3,